Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε μυστικά εδώ στο Brookhaven μαζί με την Κατερίνα φυσικά. Γεια σας. Λοιπόν, η Κατερίνα έχει κάνει παρόμοιο βίντεο, αλλά ήταν μόνη της, επειδή εγώ εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα. Και πάμε στο πρώτο μυστικό που βρίσκεται σε ένα σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το σπίτι. Μισό να σας το δείξω και εδώ πέρα που τα παίρνω. Μισό, παιδάκια. Παιδάκα. Είναι από τα premium αυτό το σπίτι. Όχι, δεν είναι premium. Πού είναι όμως? Ναι, παιδιά, γιατί εδώ έχουμε και την πελούσια φίλη μας. Μισό, παιδιά, θα το βρω. Να το, αυτό είναι. Αυτό εδώ πέρα, ναι. Θα σας το κυκλώσω εδώ με το μοντάζ. Θα το δείτε, ναι. Τώρα δεν με αφήνει. Δεν ξέρω γιατί δεν δείχνει το check ότι το έχω, αλλά τέλος πάντων. Περίμενε, μπορεί να ανοίξω. Πάμε. Πόρτα είναι βαριά από εδώ. Κατεβαίνουμε στο υπόγειο. Στο υπόγειο με τα παιδάκια. Και εδώ έχει ένα τζάκι. Περνάμε μέσα, προχωράμε ευθεία. Κατεβαίνουμε στο υπόγειο του Χάρη που έχει τα παιδάκια. Και εδώ πέρα είναι μια ωραία κρυψώνα άμα παίζετε στο Brookhaven κρυφτό. Και πείτε μας άμα θέλετε να μας δείτε να παίζουμε κρυφτό στο Brookhaven. Ναι, σε όλο, όχι μόνο σε ένα σπίτι. Και τώρα έρχεστε πάλι εδώ πέρα. Φαίνεται ένα μικρό φως. Περιμένετε να σας δείξω. Εδώ πέρα φαίνεται ένα μικρό φως. Ακριβώς δεξιά έχει εδώ πέρα το ζάκι και μπαίνετε. Προσπαθεί άλλη του χρόνια. Α, ήρθε. Ωραία. Πάμε στο επόμενο μυστικό που είναι στο νοσοκομείο. Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε στο νοσοκομείο και δεν είναι κάπου εδώ μέσα. Καλά, εκεί μέσα. Αλλά είναι δύσκολο να μπούμε από μέσα και θα μπούμε από εδώ πέρα. Από εδώ είναι έτσι αλλιώς το κανονικό, το tutorial που είδαμε. Γιατί δεν τα ξέραμε εμείς αυτά. Λοιπόν, Τα βλέπαμε. ανεβαίνετε σε αυτό το πάσαλο. Ναι. Ανεβαίνεις στο κίτρινο πασαλάκι. Καλά, ντε. Και μπαίνεις εδώ. Όχι εδώ, ρε. Όχι, δεν πάτε στη σκάλα. Εδώ. Γιατί όλο μπερδεύεσαι. Και εδώ πέρα που είναι σπασμένο το τζάμι. Αφού βλέπεις ότι είναι σπασμένο το τζάμι. Γιατί δεν μπαίνεις? Εδώ έχει ένα ψόφιο πράγμα. Και εδώ πέρα αυτό που σας έλεγα έχει μια τρύπα. Και... ναι, είναι μέσα στο κανονικό νοσοκομείο. Αλλά από εδώ δεν μπορείτε να μπείτε. Θέλει σκάλα για να μπείτε. Εδώ πέρα είναι τρύπα. Να, δείτε. Εδώ που ήμασταν πριν. Νοσοκομείο. Εγώ πρωτοβουλώ αυτό. Παιδιά, δεν την είχα προσέξει ποτέ την τρύπα. Ούτε εγώ. Αλλά εγώ το ήξερα εδώ και πολύ καιρό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο μυστικό που βρίσκεται στο αστυνομικό τμήμα. Ναι, παιδιά, ήρθαμε στο αστυνομικό τμήμα. Πήγα να πάω νοσοκομείο. Και μπαίνετε σε ένα από τα δύο κοιλιά. Ένα οποιοδήποτε. Εμείς θα μπούμε τώρα εδώ και βαριέμαι να περπατάω μέχρι εκεί. Και εδώ πέρα έχει μια καταπακτή. Και πρέπει να μπείτε. Η άλλη πέφτει. Να. Βλέπετε. Άμα μπορέσω. Μην ακίνητη μωρή να σε πάρω, γιατί εσύ μέχρι να μπεις το βίντεο θα βγει 20 ώρες. Μην ακίνητη όμως. Ναι, εκεί κάτω βρήκες. Ανέβα μωρή πάνω στο κρεβάτι. Παιδιά, τι τραβάω. Κούκλα μου είσαι πόντια. Τώρα που κατέβηκα. Κάτσε. Τώρα δεν μπορώ να ανέβω εγώ, να ξέρετε. Πώς το βρήκα. Ναι, παιδιά. 2000 years later. Ναι, παιδιά, τελικά όχι 2000 years later. Με πήρε η Κατερίνα. Και τώρα, πρόσεχε μην πέσει στην καταπακτή. Έλα εδώ πέρα στην πρώτη καταπακτή. Ναι, παιδιά, και στο άλλο κελί έχει. Και προχώρα στο τοίχο επιτόπου μέχρι να μπει κάπου. Να, χώθηκε. Ωραία, τώρα περπάτα κάπου προς τα εδώ, ναι, μέχρι να δεις ένα ντουλάπι. Και πίσω από το ντουλάπι, άμα προσέξεις πολύ καλά,
Έχει μια μπλε κάρτα. Ναι, δώστε μου λίγο γιατί δεν μπορώ να την πάρω. Περίμενε, φύγε λίγο για να τη δίνω. Τα παιδιά. Φύγε μωρή. Άρα μισθό. Να, εδώ παιδιά τι είναι, βλέπετε. Κατερίνα, μου θυμίζει την μπλε κάρτα από το Twitter που παίξαμε το... Ναι, όντως παιδιά, δεν σας μοιάζει λίγο με την μπλε κάρτα του Escape. Άμα έχετε δει το Άμα βίντεο. δεν το έχετε δει, πηγαίνετε να το δείτε. Ναι. Αυτό εδώ το μαραφέτη, εδώ το άσπρο, παλιά μπορούσαμε να το πάρουμε. Τώρα δεν ξέρω τι φάση. Και είχε εδώ ένα μπάρμπα μια φορά. Καλαφάκι. Ή κάτι άλλο περίεργο. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, πάμε στο επόμενο μυστικό που βρίσκεται στην πισίνα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα ήρθαμε στην πισίνα. Κατερίνα, πάρε με, γιατί εγώ θα χαθώ πάλι. Ναι, είσαι μια χασούρα εσύ. Περίμενε. Δεν κατάλαβα αυτό. Όλα καλά. Dusty, Lucas, 1, 2, 3. Παιδιά, τη πουλάω αυτήν, άμα θέλετε, προσφορά. Άσπρο μπανάκι. Σταμάτα να το ρωτάτε. Λοιπόν, παιδιά, προχωράτε το λεφτί εκεί πέρα που τελειώνει. Μπαίνετε μέσα και βγαίνετε κάπου εδώ. Και μπαίνετε μέσα σε αυτό το γκρι. Είδατε εδώ. Και εδώ έχει ένα νιτσάνι πόνομο, αερό. Τέλος πάντων, και εδώ βάζετε βόμβα και κλέβετε. Και για να βγείτε, ξαναχώνεστε εδώ. Εδώ. Προχωράτε επί τόπου. Βασικά, όχι, μην προχωράτε επί τόπου στο τοίχο. Λοιπόν, περπατά το λεφτί εδώ και έχει δύο διαδρομές. Θα σας δείξω πρώτα αυτή. Εδώ πατάτε τη λάμπα και ανοίγει αυτό. Αυτό μου το έχει δείξει μια φίλη μου άλλη. Και κοίτα εδώ, πατάτε το πράσινο κουμπί και ναι, πηδάτε και βγαίνετε. Και η άλλη διαδρομή απλά είναι για να βγείτε. Λοιπόν, δείτε. Προχωράτε από εδώ. Ναι, κατέβα τώρα, δεν γίνεται να χαθείς, άντε. Είσαι και βαριά. Περνάτε από εδώ και εδώ έχει διάφορες πόρτες που μπορείτε να βγείτε. Είναι από τα διάφορα μαγαζιά, ναι. Δεν είναι καφετέρια. Λοιπόν, και πάμε στα δύο τελευταία μυστικά που βρίσκονται στο μετρό και θα σας τα δείξω μαζί. Πάμε! Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε και πατάμε εδώ που λέει Downtown Stadium. Το πατάμε πάρα πολύ έντονα. Αλλιώς δεν θα ανοίξει αυτό εδώ και χώνεστε εδώ. Περνάτε και από εδώ και ταντά! Έρχεστε κάτω από το συντριβάνι. Η άλλη ακόμη προσπαθεί. Περίμενε λίγο, μισό λίγο. Και μπορείτε να βάλετε εδώ πέρα διάφορα πράγματα. Περιμένετε να σας δείξω. Παίρνετε αυτή την κούτα και βάζετε ό,τι θέλετε εδώ πέρα. Για παράδειγμα φρουτάκια. Και βάζετε ό,τι θέλετε και κάνετε το σπίτι σας. Και αν θέλετε τα βγάζετε. Λοιπόν, και πάμε στο επόμενο που δεν θα το σταματήσω στο βίντεο και θα το ξεκινήσω επειδή είναι ακριβώς δίπλα. Και για να βγείτε, πάτε το πράσινο κουμπάκι. Πάτε μέσα στο μετρό. Και εδώ που είναι η θέση του οδηγού, παίρνετε έναν υπνόσακο. Και δείτε τώρα. Λέτε τι μπορεί να είναι άραγε. Πιστεύω δεν θα το καταλάβετε. Μισό. Να βρούμε τον υπνόσακο. Είναι νάτος. Το βάζετε εδώ. Όχι εκεί, λάθος. Έτσι και προσπαθείτε να ξαπλώνετε. Ναι, δεν τον έβαλα καλά, τον έβαλα πολύ μέσα. Λίγο πιο έξω. Εσύ δεν προσπαθείς καν εντωμεταξύ. Α, αυτό είναι ακριβώς αυτό που θέλετε. Φύγε λίγο ρε Κατερίνα να κάτσω όμως. Δεν ξαπλώνω. Άκυρο, δεν είναι αυτό που θέλω. Αυτό όχι. Προσπαθήσω έτσι. Όχι, δεν μπαίνει ρε παιδί μου. Πρέπει να το βάλεις με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Α, για να δούμε έτσι. Α, έλα. Όχι. Όχι, έλα.
Ναι, παιδιά, μισό λεπτάκι, 1000 years later. Παιδιά, το έκανα αυτό εδώ. Και τώρα, μόλις μπείτε και βγείτε, καταλαβαίνετε ότι ναι, δεν κουνιέται. Απλά έχει βάλει εδώ πέρα να φαίνεται ότι κουνιέται. Και ναι, δεν κουνιέται. Βλέπετε εδώ πέρα ήταν αυτό που ήμασταν πριν. Α, και δεν μπορείτε να ξαναμπείτε. Πάλι να δείτε, δεν γίνεται. Όπως και να βάλετε τον υπνόσακο, δεν μπορείτε να μπείτε. Και ο μόνος τρόπος για να φύγετε είναι respawn. Ψοφάτε με λίγα λόγια και έρχεστε. Ναι, σωστό και αυτό, αλλά τέλος πάντων. Άμα έχεις σπίτι και να μην έχεις, αλλά τέλος πάντων. Και έρχεστε εδώ στην αρχή. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε και να σας άρεσε. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και στο κανάλι της Κατερίνας. Πού είσαι, καλέ? Ναι, τέλος πάντων, της Κατερίνας, που είναι play κάτω παύλα time κάτω παύλα Roblox, νομίζω, ναι. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τα λέμε!